Ο άνθρωπος αυτός είναι για το σκύλο του όλη του η οικογένεια και θα μείνει στο πλευρό του στα εύκολα αλλά και στα δύσκολα. Ο σκύλος αυτός ήρθε για να χαιρετήσει οριστικά τον άνθρωπό του, λίγο πριν εκείνος εγκαταλείψει για πάντα τον κόσμο. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο άνθρωπος αυτός σημάδεψε την καρδιά του πιστού του φίλου και ότι θα μείνει για πάντα βαθιά μέσα του. Αντιλαμβανόμενοι ότι κάτι κακό συμβαίνει με τη μεγάλη της αγάπη, αυτή η σκυλίτσα διανύει χιλιόμετρα ολόκληρα τρέχοντας και ακολουθώντας το ασθενοφόρο μέχρι το νοσοκομείο, για να είναι δίπλα στον άνθρωπο που λατρεύει. Μετά από 5 μήνες που έλειπε για εκπαίδευση, ο σκύλος αυτός έχει πολλά να πει στη μαμά του από τις περιπέτειες του στο σχολείο. Ένα λιοντάρι θα πρέπει κυριολεκτικά να σε λατρεύει για να γίνει γατούλα στην αγκαλιά σου. Δάκρυα χαράς για το χαμένο σύντροφο μιας ζωής που βρέθηκε σαν από θαύμα. Αυτό το πιθηκάκι που δουλεύει σε τσίρκο βλέπει μόνο μία φορά το χρόνο τον αγαπημένο του φίλο όταν το τσίρκο περνά από την πόλη του. Και αυτή η μέρα είναι σήμερα. Δείτε στη συνέχεια, λύκοι που δεν ξέχασαν ποιος τους μεγάλωσε, ένας πιγκουίνος που τρέμει από χαρά και ένας σκύλος που κλαίει μην μπορώντας να πιστέψει αυτό που βλέπει. Μείνετε συντονισμένοι εδώ, στο Top of the Tops. Jij wil niet bij mama se skool sit, hè? Ons gaan jy moet afkry van mama se skool. Hè? Wat gaan jy olifant moet maak? O, groot olifant. Όταν τα χάδια του ανθρώπου που λατρεύεις δεν είναι αρκετά για σένα, όπως για αυτό το άλογο, τραβάς το αντικείμενο της λατρείας σου κοντά σου για να το αγκαλιάσεις με όποιον τρόπο μπορείς. Ένα λεπουδάκι που δεν πάει στο παζάρι αλλά μπαίνει από μόνο του στο σπίτι σου για να το αγκαλιάσεις, μάλλον έχει διακρίνει μια ξεχωριστή άβρα πάνω σου. Από τα αγριότερα θηλαστικά, οι ιένες αυτές αποζητούν το ανθρώπινο χάδι και δείχνουν να λιώνουν για την παρέα του φροντιστή τους.
Ο ενθουσιασμός με τον οποίο το πούμα αυτό τρέχει δεν είναι για να πιάσει κάποιο θύραμα, αλλά για να αγκαλιάσει την ανθρώπινη φίλη του που έλειπε για αρκετό καιρό από κοντά του. Είμαι εδώ για σένα. Τι άλλο θα μπορούσε να λέει εδώ ο τρυφερός αυτός σκύλος στο μέλος της οικογένειάς του που τον νιώθει θλιμμένο. Θα έλεγες ότι το λιονταράκι έχει λιώσει κυριολεκτικά στην αγκαλιά αυτού του ανθρώπου που το μεγάλωσε και που είχε καιρό να τον δει. Ένα κατσικάκι που αναζητά τον άνθρωπο που αγαπά δεν είναι καθημερινό φαινόμενο, αλλά εδώ η αγάπη δείχνει να έχει πολύ δυνατές βάσεις. Μια γαλοπούλα που αγκαλιάζει με τα φτερά της, δεν το λες και συνηθισμένο φαινόμενο. Ένα αρνάκι που νιώθει απεριόριστη αγάπη και εμπιστοσύνη στην ποδιά του κοριτσιού που το μεγαλώνει. Ο κόκορας αυτός δείχνει να έχει αφαιθεί στην ασφάλεια και την αγάπη της αγκαλιάς της γυναίκας που τον φροντίζει. Η Λένα, η βασίλισσα των ζώων, μπορεί να γίνει το πιο τρυφερό ζώο απέναντι στον άνθρωπο που αγαπά. Ό,τι και να συμβεί, ένας σκύλος θα βρει τον δρόμο προς την αγκαλιά του ανθρώπου για τον οποίο λιώνει. Ο χρόνος και η απόσταση δεν είναι αρκετά για να κάνουν έναν χιμπατζή να ξεχάσει το αντικείμενο της λατρείας του. Λύκοι που μεγάλωσαν δίπλα σε αυτή τη γυναίκα και στη συνέχεια αφέθηκαν να ζήσουν ελεύθερα στη φύση, δεν ξεχνούν τα συναισθήματα που τους έκανε να νιώσουν δίπλα της. Τα αεροδρόμια είναι χώροι όπου έχουν χυθεί λίτρα δακρύων επανένωσης ανάμεσα σε καρδιακούς φίλους.
Μετά από μήνες αμφιβολιών, αυτός ο σκύλος δείχνει να ξαναβρίσκει τη χαρά του όταν βλέπει το στρατιωτικό που αγαπά να επιστρέφει σπίτι.